παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο, το demo. Πάμε. Παίζει ο Βασίλης, ο ξάδερφός μου. Είναι αρκετά καλός. Να το βλέπετε και μόνοι σας. Τράβα το αυτό ρε Μπίλη. Είναι τόσο καλός που δεν ήξερα τίποτα. Για κοιτάξτε, τη βγάλαμε μια ψύκτρα. Κι άλλο βγάλαμε. Ω μπρο. Χαίρεσα ρε Μπίλη. Ναι. Βγάλαμε το PS1. Τι άλλο θα σε βγάλουμε ρε αγόρι μου. Πλατεία. Πού θα πάμε, στη ψύκτρα, Ναι. Κοιτάξτε εκεί πέρα βαθιά. Στην παραλία. Το πιάστηκε το χέρι. Βασίλη, είσαι καλός. Δεν ξέρω εγώ. Δεν ξέρει ο Μπίλης. Πουλή χιονοθύελα ρε. Πουλή αιμοθύελα έχει. Θα πάμε στην παραλία πρώτη φορά Βασίλη. Ναι. Τράβατε αυτό. Πού είμαστε τώρα ρε Βασίλη? Δεν ξέρω.